Γεια σας παιδιά, ο Crossback Challenge, τις ευκαιρίες ο καθένας, ο χαμένος κάνει push-ups, αυτός που θα κερδίσει 50 για τον άλλον. Πάμε να δούμε πρώτος ο Βασίλης, εμένα με Αντώνη. Αρχίζει. Κακό. Επιστρέψαμε στη δεύτερη προσπάθεια, η προηγούμενη ήταν η πρώτη. Έχουμε 3 ευκαιρίες όπως είπα. Πάμε δεύτερη. Δεν θα τον πετύχει, πάμε στην τρίτη. Τρίτη προσπάθεια. Το κάνει, ναι. Θα τον πετύχει. Πάμε και εγώ τώρα να με δούμε. 3. Ο Αντώνης, πρώτη προσπάθεια. Πολύ κοντά. Δεύτερη προσπάθεια, πάμε για να δούμε. Εντάξει, εδώ πέρα έχει γίνει μέσα στις δοκιμές. Πάμε. Ναι. Πολύ κοντά ήταν, αλλά δεν μπόρεσε. Τρίτη προσπάθεια, αν το βάλει σοπαλία, αλλιώς κέρδισα. Για να δούμε. Το χάσες. Κέρδισε ο Βασίλης. Λοιπόν, τα 50 ευρώ αποφάσισα να σας ξοδέψω παπούτσια. Δεν ήθελα να στα δώσω απευθείας. Είναι της Adidas πάντως, πάρα πολύ καλά. Γιατί τα έχεις ανοίξει, μπρο μου? Τα έχω ανοιχτά. Για δες τα. Για να δούμε. Είμαι σίγουρος ότι τα έχεις φορέσει. Δεν τα έχω φορέσει. Για να τα δούμε αν τα. Λοιπόν, παιδιά, τα έχει ανοίξει. Τα έχει ψάξει λιγάκι εδώ πέρα. Τα έχω φορέσει. Τα έχει φορέσει. Πώς φαίνονται? Μια χαρά μου κάθονται. Σκεφτόμουν να σε πάρω τα TN, αλλά λέω. Ωραία, τώρα δεν είχε το νούμερό σου. Έτσι, πλάκα μου κάνεις. Το TN είναι 50 ευρώ επί 3. Πας καλά. Και ελπίζω να σου άρεσαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα σου βάλω να κάνεις 0 κάμψεις. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάνετε like. Αφήστε το κουδουνάκι και φυσικά subscribe. Να φτάσουμε τους 400 subscribers. Bye παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.